Ψηλά πάνω είναι. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Σίγουρα. Καλημέρα σε όλους τους φίλους του καναλιού. Θα κάνουμε μια νέα σειρά από βίντεο, μέσα από τα οποία θα αναλύσουμε βήμα-βήμα την τεχνική του tie rubber και θα εστιάσουμε σε πιθανά λάθη, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τα αποφύγουμε και να έχουμε ένα καλωστημένο σύνολο. Επειδή το κομμάτι που πρέπει να καλύψουμε και να αναλύσουμε είναι πολλά και ένα τέτοιο βίντεο θα βγει μεγάλο και πιθανό θα είναι κουραστικό, θα το κόψω σε 4 ή 5 κομμάτια, όπου κάθε κομμάτι θα αναλύουμε τον εξοπλισμό και την τεχνική του tie rubber ξεχωριστά, δηλαδή το καλάμι, το μηχανισμό και φτάνοντας μέχρι το τεχνητό και την τρέσα. Όλο το σύνολο, καλάμι, μηχανισμός, νήμα, παράμαλο, οικόβλημα στα φρένα, το τεχνητό, τα αγκίστρια, είναι μια αλυσίδα όπου ο κάθε κρίκος της θα πρέπει να είναι ισορροπημένος και να δένει σωστά. Καλώς ή κακώς, όσο πιο εξειδικευμένα γίνονται τα πράγματα, τόσο πιο απαιτητικός είναι ο εξοπλισμός μας. Πολλά από αυτά τα πράγματα που θα πούμε σε αυτό το βίντεο, τα οποία θα τα πούμε αφορμή του tie rubber, έχουν να κάνουν σχέση και με άλλα ψαρέματα και θα βοηθήσουν και άλλους. Παράδειγμα, το πώς θα επιλέξουμε το νήμα που θα βάλουμε πάνω στο καλάμι. Αυτό είναι ένα πράγμα που δεν αφορά μόνο το tie rubber, αφορά γενικά τη φιλοσοφία με την οποία θα επιλέξουμε το νήμα και τη φιλοσοφία με την οποία μετά θα επιλέξουμε το παράμαλο που θα βάλουμε στο νήμα. Πάμε τώρα να μπούμε στο κυρίως θέμα και να αναλύσουμε το καλάμι της τεχνικής. Το πιο συνηθισμένο και ίσως το μεγαλύτερο λάθος είναι να χρησιμοποιήσουμε λάθος καλάμι για τη συγκεκριμένη τεχνική. Η πιο συχνή ερώτηση που ακούμε είναι: μπορώ να χρησιμοποιήσω καλάμι του slow για να κάνω τεχνική? Η απάντηση είναι δυστυχώς όχι. Τα καλάμια του tie rubber είναι ιδιαίτερα καλάμια, είναι μαλακά στη μύτη, που βλέπετε, έτσι ώστε να μας προσφέρουν την ευαισθησία που χρειάζεται και παράλληλα να μην πονηρεύουν το ψάρι. Είναι καλάμια τα οποία μας επιτρέπουν να διαχειριστούμε τα ψηλά εργαλεία. Δηλαδή νήματα από 0,12-0,13 χιλιοστά μέχρι 0,16-0,17. Σε αντίθεση, τα καλάμια του slow είναι νευρικά στη μύτη. Δηλαδή τώρα, για να καταλάβετε τη διαφορά, δείτε τις μύτες ενός καλαμιού του slow και ενός καλαμιού tie rubber, τι διαφορά έχουν, πόσο λεπτή είναι μία σχέση με την άλλη. Το καλάμι του slow, η δουλειά του είναι να τεινάζει τον πλάνο, να το δίνει κίνηση, έχει νευρική μύτη. Το καλάμι του tie rubber θέλουμε η μύτη του να είναι μαλακή, να αποσβαίνει και να βουτάει στο νερό την ώρα που τσιμπάει το ψάρι. Το tie rubber είναι μια τεχνική η οποία είναι αργή. Κάνουμε αργή ανάκτηση χωρίς ιδιαίτερα χτυπήματα. Οπότε τα ψάρια έχουν τη δυνατότητα και το χρονικό περιθώριο να περιεργαστούν το δόλωμα πριν αποφασίσουν να το βάλουν στο στόμα. Γι' αυτό πολλές φορές νιώθουμε πονηρά χτυπήματα, τσιμπηματάκια και από μεγάλα ψάρια μας ξεγελάνε και νομίζουμε ότι είναι χτυπήματα από μικρά. Αλλά στην πραγματικότητα έχουν το χρονικό περιθώριο να δουν το δόλωμα, να το περιεργαστούν πριν αποφασίσουν να το βάλουν στο στόμα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι η νευρική μύτη ενός καλαμιού του slow, με το που θα το κουμπίσουν και θα το τραβήξει από πάνω,
αμέσως θα το παρατήσουν και δεν θα ξαναπάνε στο δόλωμά μας. Επίσης, ένα άλλο πλεονέκτημα που προσφέρουν τα καλάμια του iRubber είναι το εξής. Έχουμε παρατηρήσει μέσα από τα ψαρέματα ότι πολλά ψάρια είναι πιασμένα εξωτερικά ή στα χείλη. Αυτό αποδεικνύει ότι πηγαίνουν διστακτικά στο δόλωμα να το δοκιμάσουν, και κατά δεύτερον, αυτά τα ψάρια με ένα σκληρό καλάμι που θα κοντράριζε το ψάρι στα ίσια θα σχιζόταν τα χείλη και θα χανότανε. Αυτό το πλεονέκτημα του μαλακού καλάμι του iRubber, η παραβολή που δίνει, μας προστατεύει, έτσι ώστε ακόμα και αυτά τα ψάρια που από μία πέτσα ή από το χυλάκι μας βοηθάει να τα πάρουμε. Η παραβολικότητα των καλαμιών κουράζει τα ψάρια. Δηλαδή, λέμε πολλές φορές πώς είναι δυνατόν ένα τέτοιο ψάρι να έρθει με ένα τέτοιο μαλακό καλάμι. Ψάρια πολλές φορές 2-3 κιλά δεν καταφέρουν να πάρουν φρένα. Αυτό γιατί σημαίνει? Γιατί το ψάρι μέχρι να βάλει το κεφάλι κάτω, να πάρει όλη την παραβολή του καλαμιού, έχει διχάσει πάρα πολύ από τη δύναμή του. Μόνο όταν κάποιος πιάσει ένα τέτοιο καλάμι εξειδικευμένο θα καταλάβει τη διαφορά που έχει σε σχέση με άλλα καλάμια. Και τα πλεονεκτήματα φυσικά που προσφέρει για τη συγκεκριμένη τεχνική. Είναι ένα ψάρεμα περισσότερο αθλητικό, παίζουμε με την παραβολικότητα του καλαμιού, με τα λίγα φρένα. Δεν πάμε με αυτό το ψάρεμα να κοντράρουμε στα ίσια το ψάρι και να το ανεβάσουμε γρήγορα πάνω. Είναι αθλητικό ψάρεμα, θέλει υπομονή, αλλά είναι πάρα πολύ ευχάριστο, εύκολο και ξεκούραστο. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο, επειδή στην ουσία κουράζουμε τα ψάρια, θα δείτε ότι τα ψάρια πολλές φορές, όχι πολλές, περισσότερες φορές, ειδικά από μεγάλα βάθη, έρχονται πάνω σκασμένα, δηλαδή σχεδόν ψόφια, δεν έχουν δύναμη να κουνηθούν. Αυτός είναι ο λόγος, ότι το παλεύουμε πολλή ώρα, στην ουσία είναι αθλητικό ψάρεμα, το δίνουμε φρένα, παίρνει, το τραβάμε και το κουράζουμε. Πάμε να δούμε ένα ακόμα ψάρεμα με τα iRubber και συνεχίζουμε τις υπόλοιπες λεπτομέρειες. Πάνω ψηλά είναι, λες κυνηγάν. Ψηλά πάνω είναι. Κυνηγάν. Θα κάνω το λάθος. Άντε ρε, άντε ρε. Άντε ρε. Το κατέβασμα ή το ανέβασμα? Στο κίνημα. Δεν το νιώθω καλά όμως. Δεν ξέρω, κάτι... Μου είναι 15 κιλά. Τούροπο η ώρα τους. Κάτω. Πού κάτω κάτω. Ναι. Βλέπεις. Ναι. Πόσο είναι? Πήρες 8 μέτρα. Πήρα 8 μέτρα. Εγώ νόμιζα θα έλεξε 8 εκατοστά. Δεν είναι δεκάρι ψάρι. Να το βγάλω το κλίκρι μου, πως μας άλυσε. Ναι, βαβούρα. Αλλά είναι ωραίο ρε φίλε όμως.
ροζ αποχρώσεις, πώς το λένε το έργο? Ο μάγος του ροζ. Ξέρω να κάνω καλά τον αετό. Ο μάγος του ροζ. Ποιο λέει η γέφυρα Χαρίλαος Τρικούπης. Ενώνει το Ρίο με το Μπεζανέιρο. Πού είμαστε ρε παιδιά? Σαράντα 7, 48. Σαράντα. Ετοιμαστεί το παιδί. Ναι, παιδί, το παιδί σήμερα εγώ είμαι. Μουρλάθηκε. Μόλις βλέπουν το φως εδώ πάνω. Το παιδί, το παιδί. Εδώ έτσι πέρασε. Ο μάγος του ροζ. Μπορώ να πω ότι Παίξε μπάλα. Κακό ψάρι. κακό. Βουλιά. Για να δω το κακό του ψάρι. Πόσο να είναι? Τώρα όσον αφορά την επιλογή του καλαμιού βάσει του action, δεν υπάρχει κάποιος κανόνας, δεν μπορούμε να κάνουμε ένα τυφλοσούρτι και να πούμε ότι επειδή ψαρεύουμε μέχρι τα 80 μέτρα βάθος θα πάρουμε ένα καλάμι με action max 100 γραμμάρια. Το πώς θα κάνουμε την επιλογή έχει να κάνει πρώτα με το βάθος που ψαρεύουμε και δεύτερα με τις συνθήκες που επικρατούν. Εδώ πολλές φορές στην ίδια περιοχή που ψαρεύουμε θα έρθουμε τη μία μέρα δεν θα έχει ρεύματα, θα έρθουμε την άλλη μέρα έχει πάρα πολλά ρεύματα. Οπότε για να καταλήξει κάποιος σε ένα καλάμι σε τι action θα πάει, επίσης να πούμε ότι και από εταιρεία σε εταιρεία έχουν διαφορές στα action των καλαμιών. Δεν μπορούμε να πούμε ότι σε όλες τις εταιρείες το max 120, το max 100 είναι ίδιο. Για να καταλήξει κάποιος σε μια σωστή επιλογή καλαμιού θα πρέπει να αποφασίσει πρώτα το ποσό που πρέπει να διαθέσει και από εκεί και πέρα με βάση τα βάθη που ψαρεύει και τα ρεύματα που επικρατούν στην περιοχή, με αυτό να κινηθεί και να καταλήξει να πει ότι θα πάρω ένα καλάμι με max 100, max 120, max 150. 150 120 max 120, max 150. 150 120, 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 max 120, ma
Δεν λέει κανένας ότι οπωσδήποτε θα πρέπει ο μηχανισμός να είναι τύπου bite casting. Απλά αυτό κατάλαβε τι έγινε. Ο Βασίλη μάζεψε, δεν ξεκολλάει από κάτω.